Σας κλαμάρες τώρα εσείς οι Ορθόδοξοι. Ήταν μουσουλμάνος. Έγινε Άγιος Βαρβάρος. Και ένας άλλος πάλι, μουσουλμάνος, πήγε με τις καμήλες του μέσα στο ναό της Αναστάσεως. Τις καμήλες με τα μουλάρια και τι κάνει, τι έπρεπε. Όχι, εγώ θέλω έτσι. Και το μεταξύ πήγε πάνω στο γυναικονίδι να δει τι κάνει ο παπάς στην λειτουργία. Ο Θεός του άνοιξε τα μάτια και είδε τον παπά να παίρνει ένα μικρό παιδάκι, να του σφάζει, να του κάνει κομμάτια, να παίρνει να τρώει αυτός, να βάζει στο Άγιο Ποτήριο τα άλλα τα κομμάτια και μετά από τα κομμάτια να κοινωνεί το λαό. Αφού τέλειωσε η ιστορία, γιατί το παπαδό δεν έβαλε παλιό εγκληματία, δεν σε λέω τι έκανες. Κοίτα του λέει, είναι ο τρόπος πως τα λες, εγώ δεν είδα τίποτα. Να, του λέει, με αυτά λειτουργήσα, με το ψωμί και το κρασί. Πάρε για ευλογία. Αλλά του λέει, αφού είσαι τόσο, δεν θα είσαι καλός άνθρωπος και αυτός αξίωσε να τα δεις, το κατήχησε και σώθηκε, τον πάπασε. Ενώ εμείς, οι παπάς, λειτουργούμε, αν τα δούμε τι γίνεται, θα πάμε μακριά Λούις ή και εσείς. Όταν πάτε να κοινωνήσετε, άμα δείτε τι γίνεται, μακριά. Ένας είχε λογισμούς, άραγε, είναι κρέας, είναι σώμα ανθρώπινο. Πήγε να κοινωνήσει και αισθάνεται και αίμα, αισθάνεται και κρέας ομού. Παναγία μου, Χριστέ μου, μετανοώ, πιστεύω, φώναξε, πέντε εκκλησία, στον προλέψω. Αισθάνεται και κρέας ομού. Και λέγει ο Άγιος Σημεών ο Θεσσαλονίκης για τον παπά, όταν λέει μετασχηματιστεί το ψωμί σε κρέας, είναι θαύμα. Να σταματήσει τη λειτουργία, να μην συνεχίσει. Μέχρι να επανέλθει να γίνει άρτος. Γιατί είναι κάποιο θαύμα αυτό. Σταμάτα κύριε και περίμενε να γυρίσει πάλι. Δόξα σύ. Οι πίστες μας πάλι το λένε ζωντανοί λεγατές. Αυτά τα βλέπουν, τα βλέπουν οι παπάδες, τα βλέπουν αυτά. Οι ηγούμενοι του βλέπουν. Όταν παρασκευάζει το... Ναι, αυτοί που λειτουργούν. Γιατί δεν τα βλέπουν όλοι. Όταν είναι κάποιος προχωρημένος σε ψηλά μέτρα και θα αντέξει να τα δει, επιτρέπει ο Θεός. Γιατί καμιά φορά δεν αντέξει, μπορεί να παλαβώσεις από τη χαρά σου. Δεν τα δείχνει ο Θεός όλους. Την παλιά εποχή, διαβάζουμε στους βίους των Αγίων, δεν συνέχισε τη λειτουργία αν δεν έβλεπε το σημάδι που έβλεπε κάθε μέρα. Λένε ότι είχε ένα περιστέρι ξύλινο στην Αγία Τράπεζα και εκείνο κουνιότανε. Ή κάποιο φως ή κάποιο σημάδι. Μια φορά παρακολουθούσε ο Πάπας έναν δεσπότη που λειτουργούσε, όταν ήταν Ορθόδοξοι. Και ο δεσπότης δεν συνέχιζε, κόπιασε. Του λέει ο Πάπας, άντε παιδιά, επιτέλους προχώρα, τελείωνε. Πώς να προχωρήσει το λέει, δεν κατέβηκε το Άγιο Πνεύμα. Το έβλεπε. Πώς να προχωρήσει το λέει.